Και λέγανε για μας. Και λέγανε για μας. Πάμε, το έχουμε, πάμε. Άλλοι 50, 150 άνθρωποι. Πάμε, Εράσμιος, πάμε. Τελειώνεται, 150 μέτρα είναι από εδώ, 150 είναι, πάμε. Γιώργο, πάμε. 50 παιδιά, 50. Τελειώνεται, 150 μέτρα είναι από εδώ. Περιμένετε και τερματίζετε. Πάμε. Είδαμε το μωρό. Πάμε, παιδιά, 150 μέτρα είναι. Πάμε, τελειώνεται. Είχε καλέ. Τι το πήρε το καρότσι. Κι άλλο καρότσι έχει. Να κάτσω εγώ.